Γεια σας. Ελάτε που πάμε. Όχι φίλε μου, όχι. Δεν πάω να χρυσάρε. Όχι. Πάμε. Εγώ πάω. Πάμε μαζί. Πάμε μαζί. Βασικά εγώ κανονικά θέλω outcarry με grapes να πάω κανονικά. Ποιος έχει grapes? Outcarry, ATC. Ο άλλος ο άσχετος. Ας τον Αυγουστίνο με τον άλλον. Ρε outcarry πάω τον έχω σώνα εγώ. Θες να πάω top? Όχι, έλα εδώ, έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Κοίτα εδώ. Είναι ζώο ο άλλος, θέλω να μιλάω με αυτόν που παίζω. Όχι Θεέ μου. Τι άλλα παίζεις μια χαρά. Πάμε. Οκ ρε μπέτσι. Περιμένουμε εδώ. Περίμενε, πρέπει να σου πω εγώ. Πάμε. Βάλε κόρτε. Ω χάμω το. Noob! Τι? Fuck lags! Χώσου μέσα, έλα εδώ. Ρε βλάκα, πήγαινε πίσω, τι πας μπροστά. Ρε εσύ μου ανεβαίνουν πολύ τα FPS, έχω 38 το, μου κατεβαίνουν πολύ. Εγώ 60 έχω, σταθερό. Τι λες ρε, τι λες. 14-35 FPS με όλη την ώρα. Ρε ακούτε, μη φωνάζετε, να μιλάμε ήρεμα, μη φωνάζετε γιατί μου λαγκάρει όταν φωνάζετε. Συγγνώμη. Έτσι μπρο. Εγώ φταίω. Α, μαν με κυνηγάει. Ήρεμα, χαλαρά παιδιά. GJ everyone. Σοφά. Παπά, σε λίγο θα βάλω και για τα gangs εκεί πέρα. Όταν, έλα εδώ, Q ανοίγεις πρώτη εσύ, Έχω πρώτη. Γαμώ το μου κατέβηκαν πάρα πολύ. 18 FPS. Κατέβασα τα γραφικά όταν, σε λίγο. Μετά, όχι τώρα. Ανεβαίνει. Έλα εδώ. Εσένα σου κολλάει ενώ παίζεις ή όχι? Αυτή τη στιγμή όχι. Άμα δεν σου κολλάει ενώ παίζεις μη σ' ανησυχεί. Ό,τι βλέπει. Τα minions να ξέρεις όλα δικά σου, Καμαλέρες. Ωραία, μου κατεβαίνει πολύ το FPS και λαγκάρω πολύ. Σιγά ρε, εγώ έχω 23 FPS και δεν πατέω τίποτα. Παπά, πάλι πίσω από το turret να τα κατεβάσω τα γραφικά. Οκ. Να δούμε τώρα. Βίντεο. 1680 το πάω 1000. Όχι, αυτό είναι πόσο η ανάλυση θα σου βγάζει η οθόνη, δεν έχει σημασία. Οπότε δεν μου αλλάζει αυτό κάτι. Όχι, τα γραφικά, τα environment και αυτά κατέβασε. Τα βάζω medium όλα. Ναι. Medium. Μη με προκαλείς. Οκ. Κάτσε να σου πω τώρα να μου φτιάξε. Οκ, κομπλέ μου ανεβαίνει το FPS. Οκ. Αλλά φαίνεται πολύ πιο σκατά το game. Είναι ο Τίμο μες στα χορτά. Τον βλέπω ρε βλάκα. Πώς τον βλέπεις? Έχεις πάρει το ελιξίριο του Μάντι? Ρε βλάκα, τα minions εσύ να τα παίρνεις. Εγώ τα παίρνω. Μου το πήρε το τάγο. Εγώ κάτσε να κατεβάζω κι άλλο, δεν αντέχω άλλο. Έχω πάρα πολύ τέτοιο. Medium, low, low, low. Τι κάνει αυτός μου ρε? Το νουμπά! Νουμπά και yes! Ρε πρέπει να μου έχει κολλήσει επειδή αλλάζω τα γραφικά μου. Άντε γαμώτο, έχει γίνει κάτι. Παπά, ενημέρωσέ με. Τώρα δεν λαγκάει καθόλου, πρέπει να βγάλω και τις σκιές. Σκότωσα και έναν εχθρό. Ένα σύμμαχος σκοτώθηκε. Οκ, κομπλέ. Πάμε. Α, υπήρχε kill. Ναι, ωραίος ρε. Δεν πήρε ένα assist όμως. Έμπειρες. Όπα, sorry, δικό μου. Έλα εδώ. 3 level, αλλά και εγώ 3 είμαι. Εγώ και 50 στοίχημα ευρώ, άσε μας. Οκ, τώρα μου έχουν ανέβει πολύ τα FPS, έχω 40. Έλα γάμο το τίμο, έλα βάλε gord για τα gangs. Αυτό ήθελα να σου πω τώρα, πάμε να βάλω ένα gord για τα gangs. Κάτσε να το κάνουμε όμως χωρίς να πάρουν χαμπάρι. Εντάξει, δεν σε πει. Άμα δεν μου πέτυχε. Έβαλα.
Οκ. Θες να στανάρω εσύ, τι να κάνουμε? Όχι τώρα, κάτσε. Τσαβάω και χει, πόζιο. Βάλε. Θα μάθω τι θα πει πόλεμος. Ωραίο. Κάτσε πάνω να μου τους γαμώ το βλέπει ο Τίμο. Κάτσε. Ωραία, δεν μπορεί να το δει. Τους βλέπουμε εμείς όμως. Ναι. From my mind to yours. Όπα ρε μαλάκα. Ενημέρωνε ρε βλάκα. Όχι, ήθελα να το κάτσω πρώτα, το κάτσα δεύτερη. Θα μάθουν τι θα πει πόλεμος. Ωραίος ρε Μπέτσι. Μπέτσι μας ακούς έτσι. Τριπλή εξόντωση! Τριπλή! Ωραίος. Ωραία Μπέτσι, όταν είναι να έρθεις πες μου και... Παπά έλα εδώ. Βασικά να κάνει ένα pin. Στον Τίμο. Πάρε movement. Νουμπάκια. Τι έχεις πάρει Γιώργο? Σώνα. Όχι ρε πάλι. Τι έγινε? Του πας. Εγώ. Ρε παίζω με Τίμο, έχω 18-2. Εγώ με νουμπάς με σώνα. Ρε Ανάστα. Έλα μου. Στο προηγούμενο game 5-8-30. Με αμούμου. Με αμούμου. 8-1-40. Όχι, ναι, 8-1-40. Απίστευτο. Μόνο που πόσο ώρα κατά για το game σου? Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει. Μπράβο μου, είμαι προ. Σε πειράζει. Έτσι πάω, έτσι θέλω να πηγαίνω. Έτσι, πήγαινε mid. ISS. Με τι είμαστε στη lane μας ρε? Τίμο και Ελί. Ναι. Ανάστα. Έλα Όταν μου. ψοφείς μπορείς να μου κάνει μια χάρη? Παρακαλώ. Όταν ψοφείς να μου κάνει μια χάρη? Πες μου. Πήγαινε στο Google. Κάπου να σου λέω τώρα. Και όσο το μόλις πάντως εγώ το κάνω. Οκ. Η τιμή μου με οδηγεί. Come on ladies, come on ladies. Αυτό μπορεί να σημαίνει μόνο ένα πράγμα. σύμμαχος σκοτώθηκε. Come on ladies, come on ladies. Μου πάω φύγεις. Μη με προκαλείς. Εγώ λέω Γολ πάω φύζα. Μπέτσι. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Ελά, με φύγεις. Ναι, δεν φεύγει. Όταν σου πω σκάς του stand, εντάξει. Οκ. Πάτσε του stand. Και πρόσεχε μας έρθει τιμό ώρα του, έτσι αν ξέρεις. Ναι ρε. Να τρά. Πάμε, όχι, μην πάμε. Όχι. Τι, σου άρεσε? Σου αρέσουν τα kill μου? Έχεις ένα γόρτ να βάλεις. Έχω πάνω να βάλω και τα gangs. Ναι. Όχι ρε γάμο τα μανταράκια του γάμου. Θα βγάλω ένα τέτοιο, θα βγάλω ποτάκι για τα μανταράκια. Μαλάκα, δεν το αντέχω τον Τίμο ρε. Εγώ μου τι μου φίλε. Ναι, μόνο που δεν πες να την παλώσουμε εσύ. Το ξέρω, Αλλιώς έχω τότε δεν θα επιτυχία. ανησυχούσαμε. Κάτσε με να το τσεκάρει κιόλας. Όχι, δεν πες να την παλώσουμε εσύ. Φαντάζομαι να είμαστε να έχουμε πετύχει με έναν Άστα. Πρόσεχε. Ω! Γαμώ! Τα like μου μέσα φίλε. Πού να δεις μετά από το βίντεο τα like που είχα ρε. Ψόπα! Κοίτα εδώ. Ο εχθρός πέτυχε διπλή εξόντωση. Όπου ρε μαλάκα γαμήθηκες. Φίλοι μου να ξέρετε με αυτή τη φωνή, εγώ δεν παίζω. Συγγνώμη πάρα πολύ, αλλά ήθελα να παίζω κι εγώ, αλλά sorry. Come
Καβαλίδες, ουπα φύγεις. Βγάλε τις μπότες του Ερμή, Όχι, το Άβη. Τις μπότες του Ερμή βγάλε για να σου κάνει reduction στο slow του Τίμο. Λες ρε, όχι. Ναι ρε. Όχι. Cooldown reduction βάζω ρε βλάκα. Ένας σύμμαχος Α, οκ. Cooldown βάζω. Εγώ πήρα αυτές για να μου κάνει πολύ slow. Πήγα σε αυτές. Οκ ρε. Μη με προκαλείς. Για να δούμε. Έλα εδώ. Ρε πως κόβει έτσι ο Τίμο ρε. Το βλέπεις το. Είναι από την τρίτη, μάλλον από την τρίτη του. Μαλάκα έχω πάρα πολύ λάδι. Α, Ένας επικαλεστής Μαλάκα το άντεχω τον Τίμο ρε. εγώ είμαι φίλε. Να σου πω να παίξουμε defense. Πάμε defense μέχρι να έρθει κανένας για γκάντ και να τους σκοτούμε. Ένας επικαλεστής Ρε ακούς παπά, μετά πάμε μαζί πρέπει να πάρεις ένα ad carry. Οκ. Έλα, θα παίξω κι εγώ μετά, φίλοι μου. Θα πάω mid με Τίμο. Όχι. Ad Γιατί? carry θα πάρεις. Θα πάνω. Ad carry θα πάμε μαζί. Α, ωραία, έρχεται το Μπέτσις. Έλα, Τίμο. Ναι, όμως θα έρθεις μαζί μου. Όχι μη. Κάτι βασικό και θα σου πω, επειδή θα γράψω counter pick να σου πω να πάρεις. Πάμε, Άσε με, ξέρω πολύ καλά Τίμο, έχω 22-3. δεν είναι αυτό, σου λέω με τι παίζει καλά η Σόνα, με τι σαπορτάρει καλά η Σόνα να δούμε. σκοτώθηκε. Έλα Μιτσί, στέρα μου. Έλα ρε. Μ' ακούτε? Τι θες ρε βλακασί, γιατί μπήκες στη λύση. Μ' ακούτε? Τι θες, ναι. Πάει ο Μπέτσις μωρέ. Άργησα να πω γιατί τέτοιο, φτιάχνα τον υπολογιστή, τον έβαλα πιο ψηλά για να μην λαγκάρω. Και έτσι θα πιάνω πιο ψηλά σήμα. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό μπορεί να σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Όχι! Ότι έβαλες τον υπολογιστή πιο ψηλά για να μην ραγκάρεις. Εχθρός σκοτώνει συνεχώς. Μαλάκα δεν Λογικά έτσι θα. Στεναχωρήθηκε. Ρε παπά που το ξέρεις. Καλά σου λέει ρε μαλάκα. Όταν μιλάει ο παπάς να τον αφήσει. Γιώργο, φέρ την τυρούμπα ρε μαλάκα να το μαζέψει το Τι είπε? Φέρε την τυρούμπα να το μαζέψει. Ανάσταση γιατί γελάς, ξέρεις τι είναι. Τότε. Γιατί δεν ήρθα σπίτι σου χθες, αλλά μου το εξηγήσαν. Ειλικρινά αυτό πόσο παίζει να το πήρες. Ποιο τη ρούμπα? Ναι. Δεν ξέρω, η μάνα μου την πήρε μαλάκα. Έχει πολύ βάση όμως, πολύ γέλιο. Μου είπαν στο τέλος τα παιδιά πήγε πάνω στο πόδι το αμυράκι. Τι κομπρί και βρέω και το μαθαίνει. Φέρ τη ρούμπα να το μαζέψουμε. Αν πεις τι ήθελα στο αμυράκι. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Τι Πας. το αμυράκι θες. Για τον αυτισμό. Ρε εσύ, Ένας ερώτη εχθρός έχει τέτοιο. Κλικά σήμερα εσύ. Έλα. Κάτι τριάκι εσύ. Όπα, Τριπλή εξόντωση. Τριπλή εξόντωση. τρέχα. Κάτσε. Ωραίος. Τετραπλή εξόντωση. I know, yeah. Μου στείλανε το πένα όμως και κλαίω. Μου στείλανε το κουπέντα και κλαίω λέει. Ω, έλα, κάτω. Μπιτς, πάμε. Βγάζω Black River έτσι. Ό,τι γουστάρεις βγάλε. Μου είπα κάτι στην Black Cleaver λέει αυτός. Τι? Την Black Cleaver λέει βλάκα λες εσύ. Σκατοβλάχος. Τον θεριστή, πώς τον λένε. Τι άλλο να Τον βγάλω στον μαύρο τύπο. θεριστή. Τι άλλο να του βγάλω τίμο. Ρε παιδιά, πείτε μου τι άλλο να του βγάλω το τίμο. Βγάλ Τι του Μάλαντι. Να του βγάλω το script της Relay άμα είναι. Μάλαντι βγάλ το σου λέω. Ποιο είναι το μαλάτι. Δεν ξέρω.
Τα αγγλικά το έχω, δεν το έχω στα ελληνικά σαν σας νουμπάδες. Όπα! Α, το σκύτο της real life θα βάλει. Τον ήπια. Δεν ξέρω τι να βγάλει. Και διπλή εξόντωση. Α, ωραία, ξέρω θα βγάλει. Ωραίες. Έλα ρε το... Είπε. Α, είπες εσύ, είπες. Ναι ρε, δεν το δες. Όχι, δεν το είχα δει. Ασθένεια. Ασθένεια είναι το Mario. Κάμα ladies, κομπάου φίτις. Γιατί να πάρεις item που λέγεται ασθένεια να γίνει άλλο champion. Έχω 26-3-11. Δεν μας νοιάζει πραγματικά. Να σε ενδιαφέρει φίλε μου, γιατί είμαι προ. Διάκας Ναι, είσαι. πολύ προ. Θα φέρω την ρούμπα, θα μαζέψει ρε μαλάκα, τι λες. Είμαι απίστευτος. Να πάω με ούτι πάνω τους. Ναι. Δεν μπορώ. Πάρε movement speed noob. Άσε με. Όχι. Κοίτα εδώ. Ρε παιδιά σκαούλτι έτσι. Ναι. Μετά. Δείτε τι του γράψα, δεν του γράψα. Τι κάνεις κουμπά, τι κάνεις. Σερί εξοντώσεων. Όπα. Η ομάδα σας κατέληξε Άστον, άστον, λαγκάρα. άστον. διπλή εξόντωση. Ένας εχθρός κυριαρχεί στη μάχη. Να πάω λίγο mid και να ξανάρθω. Έρχομαι μαζί σου, πάμε. Οκ. Και μετά μέσα και θα κάνω recall. Και θα κατεβάσω και τα γραφικά να βάλω very low. Γιατί δεν την παλεύει μαλάκα, άστο. Οκ. Η τιμή μου με οδηγεί. Ω, πολλά minions πολλά λάβα. Α, όχι, εντάξει, κάτι είναι. Παιδιά, 28-3-13. Wow. Και είχε τώρα ο Γιώργος και μια φαγούρα που ακόμα δεν πήγε να βάλει αντιψηρικό. Το μεσημέρι του για να πάει να βάλει αυτός εκεί στο χαβά του. Ω, έλα, Τίμο. Ναι, εγώ είμαι ο Τίμος, ξαναλέω. Σκάσε. Είναι προ ο Τίμος. Πολύ προ, μόνο μανιτάρια βάζει. Α, καλά, δεν είμαι εγώ. Έλα ρε. Έλα! Έλα ρε, μου βάζει τον Κώστα. Βάλτε μια ραδιονέλη. Τι θα την κάνει ρε, με στυλάρει ένα σαμού μου και το βοηθάει. Έτσι όταν είναι να πέσουμε πάνω στον Fizz κάνε τέτοιο Κάνε ping. Σούμπο. Σνούπο. Σούπνο. Σούπνο. Ορίτε σε ελληνικά το σούμπο. Σούπνο. Καλά εσύ μπουμπάπ. Πήγε. Ναι, ναι. Ο Ανέστης! Ανέστη. 10 και 5. Ξέρω το δρόμο. Ρε πάμε. Εντάξει. Πάμε, φυζ. Α, είναι και η ευθυμιάδενα εδώ πέρα. Ένας Ναι, είναι αυτή και η ευθυμιάδενα εδώ πέρα, ρε. Του το φυζ! Ρε μωρή, πάτησα δεύτερη και δεν την έκανε ρε. Ρε, Πρέπει να να βγάλω στο Τίμο κλεψίδρα τη ζώνια ή αγκάλιασμα θανάτου. Μπορείς να κρατήσεις λίγο εδώ πέρα το mid. Ποιος μπορεί να πει το PB? Μου κάνει update τώρα. έναν εχθρό. Φαντίνε, Για να βγάλω το ράτ των αιώνων πριν έπαιρνα με το φως 99 ματσάκι, με σώνα και έκανα 5-8-30. Κάτι σου έρχομαι. Με το φώτι. Με το φώτι 99. Γιώργο, όταν είναι να του πέσω πες μου. Αν είσαι εδώ, Ναι, εδώ είμαι. έλα κι εγώ σταν ρε. Πες σου. Ναι, ναι.
Ποιος μπορεί να πει λίγο. Ω, Ωραίο. Πέτσι. να βγάλω Frozen Mario. Τα μαντάρι του μαλάκα. Τι να παίξω tank και fighter. Off tank παίξε. Οκ. Άμα σου πω Βγάζω να ένα, πιένε, έβγαλα Black River, βγάζω και ένα τέτοιο. Ένα Frozen Mallet και μετά πάω για Thornmail. Και μετά εδώ θα βγάλω. Που χώνει το άλλος ρε μαλάκα, έλεος. Πέτσι. Παπά, Όχι, ο Αγουστίνος. άμα ξέρω εγώ αυτή τη μαλακία που το στικάκι που πιάνει σήμα. Ναι. Το βάλω σε άλλη θήκη, μπορεί να είναι πιο γρήγορο. Γιατί να είναι πιο γρήγορο. Όχι ρε γαμώτο. Sorry Μπέτσι. Still running my with the line. Τον έχουμε. Ω, Είχε πάει και 40, είχε μπράβο 40. κουάντρα είναι για εδώ. Ω Μίτζι, μας πήρε κουάντρα. Ποιο? Ο τέτοιος, ο Φιζ. Με τζίνους. Δεν πρόλαβα να κάνω ούτε λέει ο άλλος. Στείλα ρε το... Έτσι ρε αμούμου! Λέω στείλα ρε το τίμο και λέω έτσι αμούμου. Ω καλό. Έχω πρόβλημα. Έλα ρε σοβαρά. Βαφτισμό έχω πρόβλημα και αυτισμό. Αυτισμό έχεις, σαν τον άλλο. Βαφτισμό πειράζει. Έχεις βαφτισμό. Ναι. Θα έχουμε πρόβλημα. Απέκτησε σήμερα. Παίζει πρόβλημα. Κάποιος έχει πρόβλημα. Να είναι μπρος του είναι εκείνος. Κύριε τελείω. Κλείς τη μουσική. Που έπαιρνε τον εαυτό του άλλου. Χρήστο! Βγάλετε τον από την κρίση. Ποιος είναι, ποιος την έχει. Το κλείσει! Α, Είναι αυτό! Φίλο like a boss. Παπά εσύ τον έβαλες, είσαι παλάσλα. Ποιο πράγμα. Είδα κάτι που λέει και ο γύφτος συνδυάνος κατηγορίστα. Εγώ το ονόμασα. Εγώ το βάλα. Δικό σου. Ουι τι κάνεις, Σόνα. Ουι τι έκανε εκεί ο Αργύρης. Οκ, μόλις μαζευτούν όλοι μπέτσι κάνω. οκ πέτσι, οκ ρε. Και ρε. Χαίρε. Οκ ρε. Σταμάτητος. Μαλάκα στούρος μιλάς. Ωραία. Μαλάκα έτσι και σας έφευγε ρε. Όχι. Άραξε ρε, ριλάκα. Relax, my Έλα ρε μου χαλάνε το σκορ, έχω 35. Και θα το πιω παιδιά. Γιώργο. Τι γίνεται ρε. Ρε Ευθύμη. έτσι. Θα σου δώσω να δεις το βίντεο. Θα σου δώσω να δεις το βίντεο. Θα σου δώσω να δεις το βίντεο μαλάκα. Μου είχε